Στην εποχή μας, πολλές αυτοκινητοβιομηχανίες αποφασίζουν με γνώμονα την εμπορικότητα και την οικονομία, ελάχιστες αναλαμπές βλέπουν τη γραμμή παραγωγής. Η Mazda από την άλλη, πιστή στις επιλογές της, επέλεξε πριν από λίγα χρόνια να φέρει στον κόσμο ένα ξεχωριστό όχημα με ιδιαίτερο χαρακτήρα. Ελάχιστα αυτοκίνητα φέρουν πλέον καινοτομίες και μετά από 10 ή 20 χρόνια θα ξεχωρίζουν στον δρόμο. Και σίγουρα το RX-8 είναι ένα από τα αυτοκίνητα αυτά. Είναι η επαναφορά του Wankel σε μια πολύ όμορφη καρότσα, η οποία είναι πραγματικά τετραθέσια, επαναστατική σχεδίαση και ένας κινητήρας ο οποίος μπορεί να αμφισβητήθηκε από πολλούς, αλλά παραμένει ένα έργο τέχνης και τεχνολογικής ευρεσιτεχνίας. Το ερώτημα όμως είναι ένα: πού είναι η ροπή και η ομοία αυτή δύναμη του RX-7 που τα περιοδικά και ο δικός τύπος σύσσωμος τότε συμβούλευε τους κατόχους RX-7 να μην τα βγάζουν ποτέ βόλτα έξω αν δεν είναι εντελώς τριγώνος ο δρόμος και αν τα λάστιχά τους δεν είναι σε καινούργια κατάσταση. Σίγουρα ο ατμοσφαιρικός κινητήρας είναι πιο φιλικός, πιο ομαλός, κάνει για να πας να το πάρει και η κοπέλα σου να πάει για ψώνια, αλλά όταν θες να αναζητήσεις το κάτι παραπάνω, λησμονείς εκείνες τις εποχές. Και επειδή τα μπράτσα νερό δεν γίνονται και επιμένουν τουρμπονικά, επιστρατεύτηκε ο παλιός αλλά καλός 13V από το RX-7 τρίτης γενιάς για να φωλιάσει κάτω από το carbon καπό της βάρης. Η επιτυχία σίγουρα είναι ότι μέσα στο αυτοκίνητο αυτό δουλεύουν τα πάντα. Δουλεύει το στροφόμετρο, δουλεύει το air condition, δουλεύουν τα calorifer. Αν δεν σου λέγανε ότι φοράει κινητήρα από RX-7 δεν θα το καταλάβαινες. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Το θέμα είναι όμως ότι με αυτόν τον κινητήρα, το RX-8, πώς συμπεριφέρεται? Συγκεκριμένα δεν είναι απλά ένας μαμά κινητήρας των 240 ύπων, αλλά έχει βελτιωθεί με ένα turbo kit της Gredi, φοράει τουρμπίνα TD0625G και με πολλά καλούδια έχει φτάσει περίπου στους 480 ύπους. Είναι μια συνταγή που έχει ξαναχρησιμοποιηθεί από την JDMR σε προηγούμενο RX-7 και όσον αφορά την ικανότητα του κινητήρα είμαστε σίγουροι. Το θέμα είναι αυτό το ξέσπασμα του Wankel πάνω στην καράτσα τη συγκεκριμένη, πώς θα είναι. Το σίγουρο είναι ότι οδηγώντας το αυτοκίνητο μέσα στην πίστα με πολύ λίγο γκάζι φαίνεται να μην έχει κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα ούτε σε επίπεδο συμπεριφοράς αλλά ούτε και σε επίπεδο γραμμικότητας. Ο κινητήρας τραβάει από νωρίς χωρίς να ξυπνάει βέβαια. Ας πούμε από τις 2.000 στροφές βλέπουμε ότι έχει απόκριση στο γκάζι. Από ανάρτηση φαίνεται καλό. Σίγουρα η πρόσφυση από τα ζαντολάστιχα των 19 ιντσών είναι τεράστια. Αρκεί να δούμε η συνταγή τι λέει. Κάνουμε ένα μικρό άνοιγμα εδώ. Δυνατό πάντως. Δυνατό και απότομο. Αρχίζουμε να ανεβάζουμε σταδιακά ρυθμό. Είναι δηλητήριο έτσι. Καμία σχέση ακόμα και με turbo RX-8. Απίστευτο! Απίστευτη δύναμη! Βλέπετε το μοτέρ ανοίγει διαλεμένα.
την ώρα που ο ρυθμοί πέφτουν και όλα ερεμούν, συνειδητοποιείς ότι αυτό που είχες μπροστά σου ήταν ένα απίστευτο αυτοκίνητο, το οποίο δεν άλλαξε χαρακτήρα, παρέμεινε Wankel, παρέμεινε RX-8, έτσι, απλά πήρε αυτό που του έλειπε. Και αυτό που του έλειπε ήταν δύναμη. Δύναμη και πάθος. Αυτό που πρέπει να χαρακτηρίζει όλα τα σπορ αυτοκίνητα.